Προεδρικό Μέγαρο της Κύπρου χτιστήκε το 1937 στη Λευκοσία σε μια τοποθεσία γνωστή ως Λόφος των Φιδιών. Το κτίριο αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό διότι είναι συνδεδεμένο με πολλά σημαντικά ιστορικά γεγονότα που επηρέασαν την πορεία του νησιού. Το 1878 η Κύπρος παραχωρήθηκε στη Μεγάλη Βρετανία από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το Προεδρικό Μέγαρο ήταν κάποτε το κυβερνείο την εποχή της Αγγλοκρατίας στην Κύπρο, από το 1878 μέχρι το 1960 που αποκτήσαμε την ανεξαρτησία μας. Ο πρώτος ύπατος αρμοστής, ο Σερ Κάρνετ Ουόσλι, έφτασε στην Κύπρο το 1878 τον Ιούλιο και αρχικά έμενε στο μετόχι της Μονής Κίκου. Αργότερα άλλαξε την κατοικία του και έμενε στο Αρμοστείο, που ήταν ένα ξύλινο σπίτι που φορτώθηκε από το Υπουργείο Πολέμου στο Λονδίνο με αρχικό προορισμό την Κεϊλάνη. Για κάποιο λόγο όμως έφτασε στην Κύπρο και τοποθετήθηκε εδώ, συναρμολογήθηκε εδώ, σε αυτόν τον χώρο. Το 1928 οι Βρετανοί γιόρτασαν με μεγαλοπρέπεια το Ιωβιλέο, πρώτα 50 χρόνια, και ο κυβερνήτης ήταν ο Σερ Ρόναλντ Στόρς και ήρθε σε σύγκρουση με τους βουλευτές, με το νομοθετικό συμβούλιο, τους αιρετούς βουλευτές, κυρίως τους Έλληνες αλλά και με τους Τούρκους βουλευτές, και υπήρχε και μια μεγάλη αγανάκτηση από τους Κυπρίους που δεν μπορούσε να γίνει ένωση και επίσης μια μεγάλη δυσαρέσκεια για τις οικονομικές συνθήκες του τόπου. Και αυτή η δυσαρέσκεια εκτονώθηκε με μια μεγάλη πορεία προς το κυβερνείο το βράδυ της 21ης Οκτωβρίου του 1931, που δυστυχώς ο Στόρς τότε δεν κατάλαβε το μέγεθος της λαϊκής οργής. Αρνήθηκε να δει τους εκπροσώπους των διαδηλωτών να πάρει το υπόμνημα διαμαρτυρίας, να τους πιέσει το ένα καλησπέρα, και ήταν μια μεγάλη διαδήλωση, χιλιάδες κόσμου, και κατέληξε στον εμπρισμό του κυβερνείου. Οι Βρετανοί τότε αποφάσισαν να χτίσουν ένα καινούριο κτίριο και τα έξοδα για την ανέγερσή του θα πλήρωνε ο κυπριακός λαός. Το αρχιτεκτονικό σχέδιο ανατέθηκε σε βρετανικό οίκο, ο οποίος έκανε επιτόπια έρευνα έχοντας ως στόχο να αξιοποιηθούν στοιχεία που παραπέμπουν στην κυπριακή παράδοση. Έτσι έγιναν διάφορες επισκέψεις σε κτίρια της Κύπρου και αντιγράφηκαν πολλά αρχιτεκτονικά στοιχεία τους. Βυζαντινές, γοτθικές και τουρκικές επιρροές που εντοπίζονται σε αρκετά κτίρια εκείνης της περίοδου συνδυάζονται τελικά στο αρχιτεκτονικό σχέδιο του νέου κτηρίου. Η κατασκευή αυτή ολοκληρώθηκε το 1937 με συνολικό κόστος 70.000 λίρες. Στην πρόσωψή του το νέο κτίριο φέρει το βρετανικό οικόσιμο με το λιοντάρι και το μονόκερο που κρατούν ψηλά το στέμμα των Βρετανών. Σε αυτό υπάρχει επιγραφή Dieu et mon droit, που σημαίνει «Ο Θεός και το δικαίωμά μου». Μετά την ανεξαρτησία της Κύπρου και την αναχώρηση του Άγγλου κυβερνήτη το 1960, το κτίριο αποτελούσε πλέον το Προεδρικό Μέγαρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Έτσι, στο νέο κτίριο, γνωστό ως Προεδρικό, παρατηρείται στην κύρια είσοδο η προσθήκη του θόλου για να καλύψει τον ντεπόζιτο του νερού, αλλά και για να υπάρξει ένα επιπρόσθετο βυζαντινό στοιχείο στην οικοδόμηση. Στην εσωτερική αυλή του Μεγάρου υπάρχει πισίνα και θεατράκι, το οποίο παραχωρείται δωρεάν για διάφορες παραστάσεις. Στο βάθος βλέπουμε το ριχάλκινο άγαλμα του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου. Ήταν ο πρώτος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ήταν πρόεδρος από το 1960 με την ανεξαρτησία μας μέχρι και το θάνατο του το 1977. Το ριχάλκινο άγαλμα τοποθετήθηκε εκεί το 1979. Υπηρέτησα στην υπεύθυνη θέση του Διευθυντή Γραφείου Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας περίπου 32 έτη με τους προέδρους Αρχιεπίσκοπο Μακάριο III, Σπύρο Κυπριανού, Γιώργο Βασιλείου και Γλάφκο Κληρίδη. Οι επόμενοι πρόεδροι της Κυπριακής Δημοκρατίας, Τάσος Παπαδόπουλος και Δημήτρης Χριστόφιας, συνέχισαν και ολοκλήρωσαν το έργο των προκατόχων τους για την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακολούθως, επί προεδρίας Νίκου Αναστασιάδη, προσθέθηκε ο θηρεός της Κυπριακής Δημοκρατίας στην 53η επέτειο ανακήρυξης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Την πρώτη φορά που εισήλθα στο Προεδρικό Μέγαρο για να εργαστώ, ομολογώ ότι αισθάνθηκα δέος και αγωνία. Κατά τη διάρκεια της υπηρεσίας μου, συνέβησαν μεγάλα και ιστορικά γεγονότα, τα οποία θα παραμείνουν ανεξίτηλα στη μνήμη μου. Είναι μια ιδιαίτερα θλιβερή ιστορία το ότι το Προεδρικό Μέγαρο καταστράφηκε 14 χρόνια μετά την Κυπριακή Ανεξαρτησία. Δηλαδή το κτίριο αυτό είναι ακόμη πιο τραγική η ιστορία του. Καταστράφηκε μια φορά το 1931 και σε λιγότερο από μισό αιώνα, 43 χρόνια αργότερα,
Καταστράφηκε από οικίες πέρες, από ελληνικές πέρες, στις 15 Ιουλίου το πρωί του πραξικοπήματος. Ο στόχος βέβαια δεν ήταν τόσο το κτίριο, παρότι είχε και αυτό το συμβολισμό του, ουσιαστικά καίγοντας το Προεδρικό Μέγαρο καταλύει στη δημοκρατία. Ο στόχος βασικός ήταν ο πρόεδρος, ήταν ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος που ζούσε εκεί. Το Προεδρικό κάηκε, καταστράφηκε, θα έλεγα ως παράπλευρη απώλεια. Άρχισαν οι πυροβολισμοί. Αλλά δεν έδωσα καμιά σημασία. Οι πυροβολισμοί όμως συνεχιζόντουσαν. Οπότε έφτασε κάποιος από την προεδρική φρουρά για να μου πει ότι τεθωρακισμένα και τάγκς ήσαν μπροστά στην είσοδο. Μετά από 15 περίπου λεπτά απεφάσισα να φύγω και έφυγα από την δυτική πόρτα του γραφείου. Το Προεδρικό Μέγαρο, κατά τη διάρκεια του πραξικοπήματος, καταστράφει εντελώς και ως γραφείο του Προέδρου χρησιμοποιείται μια μικρή πτέρυγα του Γραφείου Δημοσίων Πληροφοριών μέχρι το 1980. Εδώ είναι μια σκηνή από την ιστορία του τόπου μας, όταν εκδηλώθηκε το πραξικόπημα. Ο Μακάριος, για να αποφύγει τη σύλληψη, έφυγε από αυτήν την πόρτα. Σέσπασε το γυαλί και έφυγε από αυτήν την πόρτα. Και έκτοτε τον έμεινε όσοι ήταν από τον Ιούλιο του 1974 και προσθέθηκε αργότερα, όταν επέστρεψε ο Μακάριος, το εξωτερικό γυαλί. Θα δείτε πάνω στο κτίριο σημάδια από τις σφαίρες και μαυρίλες από τη φωτιά που ακολούθησε. Αυτά έχουν μείνει για να μας θυμίζουν την ιστορία και ανοικοδομήθηκε το Προεδρικό Μέγαρο το 1979 με οικονομική βοήθεια από την Ελλάδα. Έτσι, το κτίριο αποκτά τη σημερινή του μορφή με την κύρια είσοδο να αποτελεί την πιο επιβλητική πλευρά του. Η είσοδος αυτή τοποθετείται στο κέντρο της βόρειας πλευράς του κτιρίου. Περικλείεται από ξικόρυφες καμάρες. Εγώ βρίσκομαι σε αυτό το γραφείο από την 1η Μαρτίου το 2023, ένα χρόνο σχεδόν. Πιο βασικές αλλαγές που έχω κάνει σε αυτό το γραφείο αφορούν τους πίνακες. Αποφάσισα να βάλω πίνακες από Κύπριους ζωγράφους. Με σημαντικότερο τον πίνακα που είναι απέναντι, που είναι ο κόσμος της Κύπρου. Επέλεξα να βάλω εκείνον τον πίνακα που επαναλαμβάνω απεικονίζει τον κόσμο της Κύπρου, γιατί είμαι υπόλογος ως πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας στον κόσμο της Κύπρου. Το Προεδρικό Μέγαρο και να μην συμβολίζει κάτι. Μόνο το ότι συνδέεται με τη μεγαλύτερη εξέγερση αντιαπικιακή πριν από τον απελευθερωτικό αγώνα, την εξέγερση του 1931. Και δυστυχώς συνδέθηκε και με αυτόν τον τραγικό τρόπο με το πραξικόπημα και την τουρκική εισβολή του 1974 που ακολούθησε 5 μέρες αργότερα. Μόνο από αυτό είναι η ζωντανή ιστορία της Κύπρου. Πέρα από το συμβολισμό που έχει κάθε Προεδρικό Μέγαρο σε κάθε χώρα του κόσμου. Δεν πάβει να συμβολίζει για μας, και ειδικά μετά την τουρκική εισβολή ακόμη παραπάνω, την υποχρέωση που έχουμε όλοι να κρατήσουμε ακέραια τη χώρα μας, την ελευθερία μας, τη δημοκρατία μας, με την ελπίδα πάντα της επιστροφής στα κατεχόμενα εδάφη μας και σε όλη την επικράτεια της χώρας μας. Διατιά να κηρυχθεί διατηρητέων των κτίριων και είναι ιστορικό μνημείο, οπότε δεν αγγίζουμε την ιστορία. Όλα τα γεγονότα που αποτελούν μέρος της ιστορίας της Κύπρου συνδέονται με το Προεδρικό Μέγαρο. Δια τούτο και το καθιστούν ως ιστορικό κτίριο. Εδώ λήφθηκαν σημαντικές αποφάσεις, όπως η εισδοχή της Κύπρου στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, οι προσφυγές της Κυπριακής Δημοκρατίας στη Γενική Συνέλευση και στο Συμβούλιο Ασφαλείας για το Κυπριακό Πρόβλημα, η προσχώρηση στο κίνημα των αδεσμεύτων και φυσικά η ένταξη του νησιού μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτός είναι ο βασικός λόγος που αποφασίστηκε να παραμείνει ως έδρα του Πρόεδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, να συνέρχεται εκεί το Υπουργικό Συμβούλιο και να πραγματοποιούνται οι τελετές επίδοσης των διαπιστευτηρίων των νέων πρέσβεων. Είναι σύμβολο της κυριαρχίας, της κρατικής οντότητας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Το Προεδρικό Μέγαρο λοιπόν αποτελεί ίσως το μοναδικό κτίριο της Κύπρου που αφηγείται μέσα από τα σημάδια του ολόκληρη την ιστορία του νησιού μας. Συμβολίζει τη δημοκρατία, την ιστορία και τον πολιτισμό της χώρας μας. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο κατέχει ξεχωριστή θέση στην καρδιά του κυπριακού λαού.